Εντάξει, πρώτα θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους του Αγίου Νικολάου για τη φιλοξενία. Να ευχηθώ στο φίλο μου, το Μανώλη, να έχει μια καλή πορεία και σίγουρα θα την έχει. Αξιόλογος προπονητής και αξιόλογο παιδί. Σίγουρα για μας ο βαθμός είναι πάρα πολύ σημαντικός. Γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια, γιατί δεν θεωρώ τον ΑΟΑΝ να είναι σε αυτή την κατηγορία των ομάδων. Νομίζω θα ξεφύγει και ήταν μια άτυχη στιγμή, μείον 6 βαθμοί που αφαιρέσαν από τη συγκεκριμένη ομάδα. Είναι για πιο ψηλά πατώματα σίγουρα. Όπως σας είπα, εμείς κάθε Κυριακή ψάχνουμε τους πόντους. Είναι μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει από το δεύτερο γύρο, θα έλεγα, μεγάλη προσπάθεια η συγκεκριμένη ομάδα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από τους ποδοσφαιριστές. Νομίζω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο, ειδικά στο δεύτερο γύρο. Ξέραμε τι είχαμε να αντιμετωπίσουμε σήμερα, άλλη μια ομάδα που πραγματικά είναι σίγουρα και κόσμο για το ποδόσφαιρο, για την Κρήτη μας, για τη ΓΑΜΑ Εθνική, και νομίζω ότι ο βαθμός, όπως σας είπα πριν, είναι αξιόλογος, είναι πολύτιμος, γιατί στο τέλος νομίζω ότι 1-2 βαθμούς θα είναι η διαφορά για το ποιος ανεβαίνει και ποιος θα πέσει στην κατηγορία. Ευχόμαστε εμείς να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια και να μπορέσουμε να καταφέρουμε να κρατήσουμε τη συγκεκριμένη ομάδα στην κατηγορία. Κοιτάξτε να δείτε, ξέραμε ότι ήταν ένα τοπικό, ένα ντέρμπι κριτικό, που ήταν όλα τα αποτελέσματα ανοιχτά. Ξέραμε ότι θα παίξουμε με μια δυσκολοκατάβλητη ομάδα. Από την αρχή μπήκαμε δυνατά στο παιχνίδι, κάναμε κάποιες ευκαιρίες, δημιουργήσαμε κάποιες προϋποθέσεις, δεν καταφέραμε να σκοράρουμε, χωρίς να απειληθούμε. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Παίρνουμε τον ένα βαθμό, χάνουμε τους δύο, όπως θέλετε πείτε το. Εμείς, αν κάνουμε έναν απολογισμό τα τελευταία 3 παιχνίδια, αν μας λέγανε ότι θα έχουμε 7 βαθμούς, θα το παίρναμε αν μας το δίνανε. Οπότε είμαστε καλά βαθμολογικά. Από εκεί και πέρα, να ευχηθώ και εγώ στο Μινά και στην ομάδα του καλή επιτυχία, να πετύχουν το στόχο τους. Από εκεί και πέρα, όλα τα παιχνίδια που μένουν είναι τελικοί και την άλλη εβδομάδα έχουμε πάει ένα τελικό να αντιμετωπίσουμε. Θέλω με τη σειρά μου, γιατί πρέπει να πούμε κάποια πράγματα, γιατί υπήρχε πολύ παρασκήνιο και είναι δύσκολη περίοδο για μας. Είμαστε μακριά από το γήπεδό μας, δεν βρίσκαμε γήπεδο να παίξουμε. Να ευχαριστήσω το Δήμο της Ιεράπετρας για την παραχώρηση του γηπέδου και οφείλω, όπως την προηγούμενη φορά είχα πει κάποια πράγματα για το Δήμο του Αγίου Νικολάου, ότι έδειξε γρήγορα αντανακλαστικά, έκλεισε το γήπεδο, έγινε επισπορά και ευελπιστούμε να είναι το τελευταίο παιχνίδι το σημερινό που παίζουμε μακριά από την έδρα μας. Να ευχαριστήσω τον κόσμο που ήρθε πάλι μακριά από τον Αγίο Νικολάου για να δει την ομάδα και πιστεύω όλοι μαζί, με τη στήριξη του κόσμου, στο τέλος να πετύχουμε το στόχο που έχουμε θέσει. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι εγώ σαν ποδοσφαιριστής στα χρόνια που παίζω πάντα κοιτάω να παίρνω τους βαθμούς. Ήταν ένα παιχνίδι ιδιαίτερο, θα έλεγα, σήμερα και δύο ομάδες θέλανε τους βαθμούς. Έτσι που πήγε εν τέλει το παιχνίδι όσον αφορά για την κόκκινη κάρτα, βέβαια την άποψή μου θέλω να το πω κιόλας ότι δεν θεωρώ ότι πέφτει για θέατρο. Θεωρώ ότι τον βρίσκει, ήταν πολύ τραβηγμένο. Λόγω της κόκκινης κάρτας, μετά ούτως ή άλλως έπρεπε αναγκαστικά να μείνουμε πίσω. Κρατήσαμε το 0 και έτσι που πήγε το παιχνίδι είναι μεγάλο αποτέλεσμα. Πλησιάζουμε προς το τέλος, κάθε μάτς είναι σημαντικό. Πολύ δύσκολα παιχνίδια ακολουθούν για τον Ερμή. Θεωρείς ότι καταφέρει να πείτε στην δεκάδα? Καταρχάς, δύσκολα παιχνίδια ακολουθούν. Κάθε παιχνίδι, δεν το λέω παιχνίδι, αγώνας είναι. Κάθε αγώνας είναι δύσκολος. Δεν υπάρχει ποτέ αγώνας να παίξει και να είναι εύκολος. Πρέπει να το κάνεις εσύ εύκολο. Πάντα έχω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου πρώτα απ' όλα, στην ομάδα την οποία βρίσκομαι. Είμαι πάρα πολύ θετικός σαν άνθρωπος και πιστεύω ότι θα μείνω στην κατηγορία. Όπως είπε πριν και ο πάλι μου φίλος και συμπαίκτης ο Γιώργος, ήταν ένα ιδιαίτερο παιχνίδι. Θεωρώ σήμερα ότι δύο κριτικές ομάδες οι οποίες θέλουν και έχουν ανάγκη τους 3 βαθμούς για κάθε δικό τους λόγο για τη συνέχεια. Δεν καταφέραμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς. Θεωρώ όμως ότι ήμασταν καλύτεροι στο γήπεδο. Είχαμε την πρωτοβουλία, είχαμε αρκετές ευκαιρίες, όπως και ένα δοκάρι το οποίο δεν κατέληξε και γκολ.
Προσπαθήσαμε αρκετά. Το παιχνίδι κύλησε και σε συνθήκες λίγο ιδιαίτερες με τον αέρα. Στο πρώτο ημίχρονο το είχαμε υπέρ, στο δεύτερο κατά, αλλά παρόλα αυτά η ομάδα έδειξε το στέρος και καταφέρουμε και βάλαμε και την μπάλα κάτω, δημιουργήσαμε ευκαιρίες. Προερχόμασταν από 2 μεγάλες νίκες και θέλαμε και αυτό το τρίποντο. Δεν τα καταφέραμε, όμως η εικόνα της ομάδας και η πίστη που υπάρχει είναι και βλέπουμε σε αυτή την κούρσα που έχει απομείνει πιο μακριά. Οπότε κρατάμε ό,τι θετικό μπορέσαμε να δημιουργήσουμε σήμερα και πάμε στο επόμενο παιχνίδι να πάρουμε τους 3 βαθμούς.